μέχρι το ανοίξει και το τέλος. Νοκάουτ. Κοίτα να δείτε, δεν μπορεί να διανύσει αυτό μετά. Εδώ, ούτε μισό μέτρο. Έχει το λιγότερο διανύσει ένα μέτρο. Ενδιαφέρον ένα μέτρο. Εδώ, πάμε. Μικρή άδειμα, δύο πέρπα. Τον έτσι, ξανά. Πες εκεί να το κάτω, παιδί μου. Πες εκεί να, μια τάμπλα.